Στις 25 Ιουνίου 1986, ένα φορτηγό γεμάτο θηϊκό οξύ διέσχιζε τα ορεινά περάσματα της Somos Sierra στην Ισπανία. Το όχημα αναπτύσσει ηλικιώδη ταχύτητα, συγκρούεται με ένα άλλο και ανατρέπεται. Μία έκρηξη και τόνοι καυστικού οξέως ξεχύνονται στο δρόμο, καταστρέφοντας τα πάντα στο πέρασμά τους. Οι διασώστες φτάνουν και αντικρίζουν ένα σκηνικό βγαλμένο από εφιάλτη. Στο κατεστραμμένο φορτηγό βρίσκουν 2 πτώματα, τον οδηγό και τη σύζυγό του. Όμως κάτι δεν ταιριάζει. Μαζί τους ταξίδευε και ο 10χρονος γιος τους, αλλά το σώμα του πουθενά. Τι συνέβη εκείνο το πρωινό, που εξαφανίστηκε αυτό το παιδί και γιατί δεν βρέθηκε ποτέ? Αυτή είναι η ιστορία του Χουάν Πέντρο Μαρτίνες Γκόμες, του παιδιού της Somos Sierra. Η πιο περίεργη εξαφάνιση της Ευρώπης, σύμφωνα με την Interpol. Ένα πραγματικό dead end. Στην καρδιά της Ισπανικής επαρχίας, στο μικρό χωριό Φουέντε Αλάμο της Μούρθια, ζούσε η οικογένεια Μαρτίνες Γκόμες. Μια τυπική εργατική οικογένεια των 80's, με απλή ζωή και βαθιά δεμένη μεταξύ της. Ο πατέρας, Άντρες Μαρτίνες Ναβάρο, ήταν οδηγός φορτηγού, από εκείνους τους ανθρώπους που περνούσαν τις περισσότερες μέρες στον δρόμο, μεταφέροντας φορτία σε όλη την Ισπανία. Η δουλειά του ήταν σκληρή και μοναχική, ατελείωτα χιλιόμετρα, ατελείωτα βράδια σε βενζινάδικα και παλιά μοτέλ. Η γυναίκα του, Κάρμεν Γκόμες Λεγκάζ, δεν ήθελε να τον αφήνει μόνο σε τόσο μεγάλες διαδρομές. Συχνά τον συνόδευε για να του κρατά συντροφιά. Ήταν η ήρεμη δύναμη της οικογένειας, υπερπροστατευτική και πάντα κοντά στον άντρα της και το μοναχογιό τους, Χουάν Πέντρο. Ο Χουάν ήταν 10 ετών, ένα χαμογελαστό, ήσυχο και ευγενικό παιδί. Πήγαινε στην πέμπτη δημοτικού και ήταν εξαιρετικός μαθητής. Ήταν περήφανος για τον πατέρα του και κάθε φορά που ο Άντρες ετοιμαζόταν για καινούριο δρομολόγιο, ο μικρός παρακαλούσε να τον πάρει μαζί. «Όταν βγάλεις καλούς βαθμούς στο σχολείο», του έλεγε ο πατέρας του. Και εκείνο το καλοκαίρι ο Χουάν Πέντρο τα είχε καταφέρει. Είχε γράψει άριστα σε όλα του τα μαθήματα. Έτσι, ο Άντρες κράτησε την υπόσχεσή του και θα τον έπαιρνε μαζί του στο επόμενο ταξίδι. Το δρομολόγιο ήταν μεγάλο και δύσκολο. Από τη Μούρθια μέχρι τον Μπιλμπάο, σχεδόν 800 χιλιόμετρα βορειότερα, διασχίζοντας την καρδιά της Ισπανίας, περνώντας από τη Μαδρίτη και ανεβαίνοντας προς τα ορεινά περάσματα της Somos Sierra, ένα σημείο φημισμένο για τις απότομες στροφές και τον επικίνδυνο καιρό. Το φορτηγό μετέφερε 20 τόνους θηϊκού οξέως, ένα καυστικό και εξαιρετικά επικίνδυνο φορτίο, προορισμένο για μια πετροχημική εταιρεία του βιομηχανικού Μπιλμπάου. Για τον μικρό Χουάν Πέντρο όμως δεν είχε καμία σημασία. Δεν έβλεπε κίνδυνο ούτε κόπωση. Έβλεπε μόνο το ταξίδι. Ένα μεγάλο ταξίδι με τον πατέρα του, γεμάτο νέες εικόνες, χωριά, βουνά και ιστορίες από το δρόμο. Ένα ταξίδι που περίμενε όλη τη χρονιά. Κανείς τότε δεν μπορούσε να φανταστεί ότι θα ήταν και το τελευταίο του. «24 Ιουνίου 1986 ήταν η πρώτη μεγάλη περιπέτεια του Χουάν Πέντρο και η οικογένεια ετοιμάστηκε με ενθουσιασμό. Η Κάρμεν ετοίμασε τα απαραίτητα, ενώ ο Άντρες έλεγξε το φορτηγό και το φορτίο και ο Χουάν πήρε την αγαπημένη του κασέτα με παιδικά τραγούδια. Στις 7 το απόγευμα, το κόκκινο Volvo F12 ξεκίνησε από το σπίτι. Η διαδρομή ήταν πολλά χιλιόμετρα και εκείνο το βράδυ ο Άντρες οδηγούσε αργά και σταθερά. Η Κάρμεν κρατούσε τον χάρτη ανοιχτό στα γόνατά της και ο Χουάν κοιμήθηκε για λίγο με το κεφάλι του ακουμπισμένο στον ώμο της μητέρας του. Στις 2 τα ξημερώματα της 25ης Ιουνίου η οικογένεια έκανε μια πρόωρη στάση σε ένα βενζινάδικο Ρεψόλ κοντά στο Αλμπαθέτε. Ο Άντρες πήρε καφέ και έλεγξε τον ταχογράφο του φορτηγού, ενώ η Κάρμεν και ο μικρός Χουάν Πέντρο
έκαναν ένα μικρό διάλειμμα. Όλα πήγαιναν βάσει χρονοδιαγράμματος παρόλη την κούραση του ταξιδιού. Λίγο αργότερα, στις 5:30 το πρωί, το φορτηγό σταμάτησε πάλι για ένα σύντομο φρεσκάρισμα στο Μεσόν Αραγκόν, γνωστό και ως Ελμάνο, ένα μικρό σκοτεινό εστιατόριο κοντά στην Καμπανίλα de la Sierra. Ο Χουάν Πέντρο πήρε γάλα και κρουασάν, ενώ η Κάρμεν ένα τσάι και ο Ανδρές καφέ. 15 λεπτά μετά, στις 5:45, συνέχισαν το δρομολόγιό τους, πλησιάζοντας στην ορεινή περιοχή της Σόμο-Σιέρα. Ο δρόμος γινόταν στενός με απότομες στροφές και γκρεμούς. Ο ουρανός ήταν ακόμα σκοτεινός, αλλά το πρώτο φως άρχισε να φαίνεται πίσω από τα βουνά. Στις 6:30 το πρωί, κοντά στο Πουέρτο ντε Σομοσιέρα, το φορτηγό ανέπτυξε υπερβολική ταχύτητα, περίπου 140 χιλιόμετρα την ώρα. Έχασε τον έλεγχο και αφού πρώτα χτύπησε ένα μικρό αυτοκίνητο σπάζοντάς του τον καθρέφτη, ξέφυγε από την πορεία του και ανετράπη. Η έκρηξη ήταν εκοφαντική. Ένας κρότος που ξύπνησε τους ανθρώπους στα γύρω χωριά. Το οξύ ξεχύθηκε σαν ποτάμι, γεμίζοντας τον αέρα με δηλητηριώδη ομίχλη που έκαιγε τα μάτια και τον λαιμό όσων πλησιάζαν. Οι διασώστες έφτασαν μέσα σε μισή ώρα, αλλά δεν μπόρεσαν να κάνουν τίποτα. Βρήκαν τους Αντρέ και Κάρμεν νεκρούς μέσα στην καμπίνα, με τα πρόσωπά τους παραμορφωμένα από το οξύ, αλλά ο Χουάν Πέντρο δεν ήταν εκεί. Το ταξίδι είχε τελειώσει με τραγικό τρόπο, αλλά για το Χουάν Πέντρο το μυστήριο μόλις ξεκινούσε. Αρχικά, κανείς δεν ήξερε πως υπήρχε και τρίτος επιβάτης στο φορτηγό. Μόνο όταν η γιαγιά του Χουάν Πέντρο τηλεφώνησε στην αστυνομία το ίδιο απόγευμα, ρωτώντας αν το εγγόνι της ήταν καλά, συνειδητοποίησαν οι αρχές ότι λείπει ένα παιδί. Τότε ξεκίνησε μία από τις πιο εκτεταμένες και ενιγματικές έρευνες στην ιστορία της ισπανικής αστυνομίας. Οι πυροσβέστες ξαναέψαξαν το κουφάρι του φορτηγού σπιθαμή προς σπιθαμή. Μόνο τα ρούχα και η κασέτα με τα τραγούδια του έμειναν πίσω, σαν σιωπηλοί μάρτυρες ενός παιδιού που χάθηκε. Αυτό σήμαινε ένα πράγμα. Το παιδί είχε βγει από το φορτηγό πριν την πρόσκρουση. Λίγο αργότερα, δύο βοσκοί που βρίσκονταν εκείνη την ώρα κοντά στον δρόμο κατέθεσαν πως είδαν ένα λευκό βαν σταματημένο λίγα μέτρα πιο κάτω από το σημείο του δυστυχήματος. Ένας άντρας και μία γυναίκα με βορειοευρωπαϊκά χαρακτηριστικά στεκόντουσαν έξω από αυτό. Η γυναίκα έμοιαζε ντυμένη ως νοσοκόμα, αλλά κανείς δεν κατάλαβε τι έκαναν εκεί. Σύμφωνα με τους μάρτυρες, το ζευγάρι πλησίασε το κατεστραμμένο φορτηγό, πήρε κάτι και απομακρύνθηκε βιαστικά. Η αστυνομία ερεύνησε πάνω από 3.000 βανάκια με αυτή την περιγραφή, αλλά χωρίς αποτέλεσμα. Αυτή η μαρτυρία θα στοίχιωνε την υπόθεση για δεκαετίες. Ο σερβιτόρος του Ελμάνο, ο τελευταίος που είδε ζωντανό το Χουάν Πέντρο, επιβεβαίωσε ότι το παιδί έφυγε μαζί με τους γονείς του, χαμογελαστό και ανέμελο. Τίποτα δεν του φάνηκε περίεργο. Όμως, ο ταχογράφος του φορτηγού αποκάλυψε κάτι που δεν κολούσε. 12 μικρές στάσεις διάρκειας λίγων δευτερολέπτων μέσα σε λιγότερο από 13 χιλιόμετρα, ενώ ανέβαιναν το δρόμο της Σόμο-Σιέρα. Αυτές οι μικρές στάσεις δεν έβγαζαν νόημα για ένα πέρασμα σε ένα δρόμο χωρίς κίνηση τα ξημερώματα. Άλλοι οδηγοί που γνώριζαν τη διαδρομή επιβεβαίωσαν πως η διαδρομή αυτή δεν απαιτεί πάνω από μία ή δύο στάσεις το πολύ. Τι τους ανάγκασε να σταματήσουν ξανά και ξανά? Όταν ο μηχανικός της αστυνομίας εξέτασε τα συντρίμμια, επιβεβαίωσε ότι δεν υπήρχε καμία βλάβη στα φρένα, ούτε μηχανική αστοχία, ούτε διαρροή. Αυτό δείχνει ότι ο άνδρες έτρεχε συνειδητά. Κάποιοι αστυνομικοί άρχισαν να υποψιάζονται πως ίσως η υπόθεση αυτή δεν ήταν ένα απλό τροχαίο. Κατά την αποσυναρμολόγηση του φορτηγού βρέθηκαν υπολείμματα ηρωίνης σε αυτό και αργότερα η ευρύτερη οικογένεια παραδέχθηκε ότι ο άνδρες δεχόταν απειλητικά τηλεφωνήματα και πίεση να μεταφέρει ναρκωτικά, αλλά το γεγονός ότι δεν υπήρχαν προηγούμενες υποθέσεις που να τον εμπλέκουν
οδήγησαν την έρευνα σε αδιέξοδο. Μήνες μετά το δυστύχημα, ένα ακόμη ανατριχιαστικό στοιχείο ήρθε στο φως. Τον Μάιο του 1987, μια ηλικιωμένη τυφλή γυναίκα ειρηνικής καταγωγής μπήκε σε μια σχολή οδηγών στη Μαδρίτη, ζητώντας οδηγίες για την πρεσβεία των Ηνωμένων Πολιτειών. Μαζί της ήταν ένα αγόρι περίπου 10 ετών. Ήταν σιωπηλό, φοβισμένο και απέφευγε να κοιτάξει γύρω του, όμως είχε έντονη ανδαλουσιανή προφορά και μιλούσε άριστα ισπανικά. Ο ιδιοκτήτης της σχολής εντυπωσιάστηκε από την προφορά του παιδιού, αλλά η γυναίκα έδειξε αμέσως εκνευρισμό και το τράβηξε βιαστικά έξω από το κτίριο. Αργότερα, όταν οι αρχές δημοσιοποίησαν τη φωτογραφία του εξαφανισμένου Χουάν Πέντρο, ο άνδρας δήλωσε χωρίς αμφιβολία ότι το παιδί που είδε εκείνη τη μέρα ήταν εκείνος. Η αστυνομία έψαξε την περιοχή, μίλησε σε πρεσβείες, ανέκρινε πιθανούς μάρτυρες, αλλά κανένα ίχνος. Η γυναίκα και το παιδί εξαφανίστηκαν όπως εμφανίστηκαν. Με τα χρόνια υπήρξαν και άλλες αναφορές για θεάσεις ενός αγοριού που έμοιαζε με τον Χουάν Πέντρο. Το 1990, ένα ορφανοτροφείο στη Νότια Γαλλία φιλοξένησε ένα αγόρι 14 ετών που μιλούσε ισπανικά. Η γιαγιά του Χουάν Πέντρο ταξίδεψε ως εκεί, αλλά απεδείχθη ότι το παιδί δεν ήταν ο εγγονός της. Το 2005, στην Πορτογαλία, ένας άνδρας περίπου 29 ετών αποκαλούσε τον εαυτό του Χουάν και έμοιαζε με την πιο όριμη εκδοχή της φωτογραφίας του παιδιού, αλλά μετά από έρευνες της Ίντερπολ δεν βρέθηκε τίποτα. Το 2023, στη Μαδρίτη, μία άλλη φωτογραφία στο Facebook έδειχνε έναν 49χρονο άντρα με παρόμοια χαρακτηριστικά, όμως η σύγκριση απέκλεισε κάθε ταύτιση. Καμία από αυτές τις αναφορές δεν επιβεβαιώθηκε ποτέ και ο Χουάν Πέντρο παραμένει άφαντος. Οι πιθανές εξηγήσεις για την τύχη του Χουάν Πέντρο είναι πολλές, αλλά καμία δεν προσφέρει λύσεις. Σε κάθε σενάριο, τα ερωτήματα είναι περισσότερα από τις απαντήσεις. Ας εξετάσουμε μία προς μία τις θεωρίες που προέκυψαν με τα επιχειρήματα και τα αντεπιχειρήματα που τις περιβάλλουν. Η πρώτη σκέψη της αστυνομίας ήταν ότι το θηϊκό οξύ διέλυσε το σώμα του Χουάν. Αυτό το οξύ, γνωστό για την καταστροφική του δύναμη, θα μπορούσε θεωρητικά να εξαφανίσει τα πάντα σε λίγες ώρες. Ωστόσο, οι χημικοί απέκλεισαν αυτή την πιθανότητα. Η γρήγορη επέμβαση των διασωστών εμπόδισε τη διάλυση των πτωμάτων των γονιών του και για να διαλυθεί πλήρως ένα ανθρώπινο σώμα χρειάζεται πλήρης βύθιση για ώρες. Ακόμα και έτσι, κάποια βιολογικά στοιχεία όπως μαλλιά ή δόντια θα είχαν διασωθεί. Η πλήρης απουσία υπολειμμάτων ενισχύει το συμπέρασμα ότι το οξύ δεν ήταν ο λόγος πίσω από την εξαφάνιση του Χουάν. Η πιο διαδεδομένη θεωρία είναι ότι ο Χουάν απήχθη από μέλη μιας πύρας διακίνησης ναρκωτικών. Τα ίχνη ηρωίνης υποστηρίζουν ότι ο άνδρες μπορεί να είχε πιεστεί να μεταφέρει ναρκωτικά και η απαγωγή του Χουάν ήταν ένα μέσο πίεσης. Οι πολλές σύντομες στάσεις και η υπερβολική ταχύτητα συμβάλλουν στην ιδέα ότι ο άνδρες ίσως κυνηγούσε τους απαγωγείς. Ταυτόχρονα, το ζευγάρι στο λευκό βαν, που σύμφωνα με μαρτυρίες πλησίασε το κατεστραμμένο φορτηγό παίρνοντας κάτι από μέσα, ενισχύουν αυτή τη θεωρία. Ωστόσο, λίτρα δεν ζητήθηκαν ποτέ και η έλλειψη αποδεικτικών στοιχείων, καθώς και η δυσκολία να οργανωθεί μια τέτοια ενέργεια εντελώς τυχαία, αμφισβητούν αυτή την εκδοχή. Επιπλέον, η πυκνή ατμόσφαιρα από το οξύ θα καθιστούσε αδύνατη την πρόσβαση στο όχημα μέσα σε λίγα λεπτά. Μία εναλλακτική εκδοχή για το ρόλο του λευκού βαν αναφέρει ότι το ζευγάρι που επέβαινε σε αυτό βρήκε τον Χουάν Πέντρο ζωντανό μετά το δυστύχημα και προσπάθησε να τον σώσει. Σύμφωνα με αυτή τη θεωρία, τον πήραν για να τον μεταφέρουν στο νοσοκομείο, αλλά εκείνος πέθανε καθοδόν. Φοβούμενοι ότι θα κατηγορηθούν,
φέρεται να εγκατέλειψαν το σώμα του σε άγνωστο σημείο και να εξαφανίστηκαν. Ωστόσο, η θεωρία αυτή έχει μικρή απήχηση, καθώς το ρίσκο θα ήταν πολύ μικρότερο αν απλώς καλούσαν την αστυνομία. Ποιος θα έμπαινε σε αυτή τη διαδικασία και θα έκανε τόσο μεγάλο κακό αν είχε πράγματι καλές προθέσεις. Μία άλλη πιθανότητα είναι ότι ο Χουάν επέζησε από το ατύχημα και περιπλανήθηκε στα βουνά της γύρω περιοχής, χάνοντας τη μνήμη του. Είτε βρέθηκε από κάποιους, είτε κατέληξε νεκρός σε κάποια απόμερη κοντινή περιοχή. Οι ομίχλοι και το δύσβατο έδαφος θα μπορούσαν να τον κρύψουν και ίσως η θέαση στη Μαδρίτη το 1987 υποστηρίζει αυτή την ιδέα. Όμως, η έλλειψη ιχνών από σκυλιά και η απουσία αναφορών από ντόπιους που να τον είδαν περιπλανόμενο το καταρρίπτουν, καθώς ένα παιδί δεν θα επιβίωνε τόσο καιρό χωρίς τροφή ή βοήθεια. Ταυτόχρονα, ακόμα και αν η ιστορία με τη γυναίκα από το Ιράν στη σχολή οδηγών είναι αληθινή, θα ήταν εξαιρετικά απίθανο να κρατήσει το Χουάν κοντά της με δεδομένη τη δημοσιότητα που είχε πάρει η υπόθεση. Επιπλέον, η σφοδρότητα της σύγκρουσης μειώνει δραματικά τις πιθανότητες να επέζησε χωρίς σοβαρούς τραυματισμούς ή εγκάβματα, πόσο μάλλον να περιπλανήθηκε μόνος του στα βουνά. Μετά από βαθιά ανάλυση των γεγονότων, πιστεύω ότι ο Χουάν έπεσε θύμα οργανωμένης απαγωγής από τη μαφία λίγο πριν το δυστύχημα. Η ευρύτερη οικογένεια παραδέχθηκε ότι ο άντρες δεχόταν πίεση για μεταφορά ναρκωτικών, αλλά εκείνος αρνούταν. Ίσως εγκληματικές ομάδες να τον πλησίασαν, που ήξεραν εξ αρχής τα πάντα για την οικογένειά του, καθώς μάλλον τον παρακολουθούσαν. Ίσως και να φύτεψαν τα ναρκωτικά στο φορτηγό εν αγνία του άντρες, ή ίσως ο άντρες, παρά το καθαρό ποινικό μητρώο του, να είχε εμπλακεί στο παρελθόν με τέτοιες υποθέσεις, έστω και για λίγο. Κάτι που μάλλον πλήρωσε ακριβά. Οι 12 σύντομες στάσεις ίσως να ήταν προσπάθειες των δραστών να κινητοποιήσουν το φορτηγό στη μέση του έρημου δρόμου. Ίσως η τελευταία μικρή στάση, που κράτησε λίγα δευτερόλεπτα παραπάνω, να ήταν και εκείνη που το παιδί απήχθη μέσα από τα χέρια των γονιών του. Οι απαγωγείς, μέλη της μαφίας που δρούσε στην Ισπανία τη δεκαετία του 80, μπορεί να πήραν τον Χουάν ως εκδίκηση στην άρνηση του άντρες ή ίσως λόγω ανοιχτών υποθέσεων και λογαριασμών που ο άντρες είχε μαζί τους. Και μάλλον όχι ως μοχλό πίεσης για να εξαναγκάσουν τον άντρες να μεταφέρει ναρκωτικά. Διότι αν υπήρχε κάποιο είδους συμφωνία, έστω και μέσω εκβιασμού, δεν θα υπήρχε λόγος για υπερβολικές ταχύτητες και ρίσκα. Από την άλλη, κανείς λογικός γονιός δεν θα έπαιρνε μαζί το παιδί του, γνωρίζοντας ότι εμπλέκεται ο ίδιος σε παρανομίες. Είναι ξεκάθαρο ότι μάλλον οι γονείς ευνηδιάστηκαν και απλά προσπαθούσαν να ακολουθήσουν τους απαγωγείς, ρισκάροντας την ίδια τους τη ζωή. Μετά το δυστύχημα, οι δράστες απλά εξαφάνισαν το σώμα του άτυχου Χουάν σε μέρος που δεν θα έβρισκε κανείς, όπως ξέρουν πολύ καλά να κάνουν οι οργανωμένες μαφίες. Όσο για την ύπαρξη και το ρόλο του λευκού βαν ή της τυφλής γυναίκας από το Ιράν, μάλλον πρόκειται για υπερβολές της εποχής, όπως συμβαίνει πάντα σε τέτοιες υποθέσεις, που η αγωνία και η φαντασία γεμίζουν τα κενά που αφήνει η απουσία στοιχείων. Η εξαφάνιση του Χουάν Πέντρο Μαρτίνες Γκόμες είναι ένα τραγικό μυστήριο που βυθίζει την Ισπανία σε σιωπή εδώ και 39 χρόνια. Η οικογένειά του, που έχασε τα πάντα εκείνο το πρωί, ζει με την ελπίδα ότι η αλήθεια θα βγει στο φως. Ίσως το μυστικό κρύβεται σε ένα ξεχασμένο βαν, σε μια σπηλιά, στα βουνά του Σομοσιέρα ή στα αρχεία μιας σιωπηλής μαφίας. Το Dead End κάπου εδώ μας αφήνει με μια ερώτηση που δεν σβήνει. Τι συνέβη πραγματικά στο Χουάν Πέντρο εκείνο το μοιραίο πρωινό? Αν σας άρεσε αυτό το επεισόδιο, κάντε like και εγγραφείτε στο κανάλι για περισσότερες ιστορίες μυστηρίου από το Dead End. Μέχρι την επόμενη φορά, μείνετε ασφαλείς και να θυμάστε,
πίσω από κάθε μυστήριο υπάρχει πάντα μια ιστορία που περιμένει να υποθεί.